Μάλιστα. Μάλιστα. Ποιος σου άρεσε περισσότερο? Δεν απαντώ. Δεν απαντάς. Λοιπόν, να ξέρω ποιο άρεσε στον κόσμο, έτσι. Τώρα θα το Με δούμε. 69,49% νικητής. Καλύτερο γκολ της χρονιάς, Ρέφικ Τζιμπούρ. Μάλιστα. Δεν είχες. Έλα κοντά. Δεν είχες αντίρρηση, πρέπει να ήταν το πιο όμορφο, έτσι. Όλα ήταν καλά. Όλα ήταν πολύ καλά. Δεν αφήνουμε τον πρώτο σκορ να περιμένει. Λοιπόν, όταν σταματήσει να μητροφωνείς, η ερώτησή μου είναι η εξής. Το πίστευες αυτό το γκολ ότι είναι από τα καλύτερα της χρονιάς? Του είχε μείνει στο κεφάλι σαν γκολ. Το θυμόσουνα? Tu croyais que ce goal, c'était le meilleur de toute l'année? Non, je pense qu'il y a eu beaucoup de beaux buts. C'est sûr, celui-là, c'était un des plus beaux. Maintenant, c'est le vote et le public qui a choisi. C'est une question de goût. Πιστεύω ότι υπήρξαν πολλά όμορφα γκολ όλη τη χρονιά. Σίγουρα ήταν ένα από τα όμορφα γκολ. Από τη στιγμή που ψήφισε το κοινό ότι είναι το καλύτερο, το αποδέχομαι. Είναι το καλύτερο. Δεν έχουμε μεγάλες αντιρρήσεις που λένε, έτσι. Έγινε. Να το ρωτήσω κι εγώ κάτι. Σκόραρε σε όλα τα δύσκολα μάτια του Ολυμπιακού στο δεύτερο γύρο. Αυτό πώς συνέβη? Συνήθως οι επιθετικοί βάζουν πολλά γκολ στις πιο μικρές ομάδες, εκεί που διευκολύνονται και περισσότερο. Αυτός πώς το κατάφερε αυτό το πράγμα φέτος? Tu as marqué deux buts dans tous les jeux difficiles de l'Olympiakos dans la seconde tournée. Comment ça c'est possible? Normalement, un joueur peut marquer deux buts quand le jeu n'est pas si difficile. Non, je pense que j'aime bien les matchs à pression. C'est plus intéressant pour un joueur de jouer les matchs à pression que les matchs qui ont peu d'intérêt. Mais voilà, c'est quelque chose que j'ai en moi et j'adore marquer dans les matchs comme ça parce que ça dégage plus d'émotion. Σίγουρα για μένα και για πολλούς άλλους ποδοσφαιριστές τα παιχνίδια τα οποία έχουν πολύ ένταση είναι πολύ καλύτερα από αυτά που δεν έχουν τόσο πολύ ενδιαφέρον. Είναι καλύτερο να σκοράρεις σε τέτοια παιχνίδια γιατί ξεσηκώνεις και περισσότερα συναισθήματα από τους φιλάθλους. Τον ευχαριστούμε. Οκ. Συγχαρητήρια. Για μια ακόμα φορά. Η σημαντικότητα των αγώνων, αυτό κατάλαβα εγώ, σε κάνει να παίζεις καλύτερα. Σου λέει εμπνέομαι με αυτό.